Νοχελικά ταξίδι ξεκινάει. Κάτω από φτέρες αλλαλαγμών, Αμαζόνα ημενόπτερων έκφυλων, μην ξέροντας σε τι βουρκονέρι θα την ξεβράσει η βάρκα. Άπειρη στον άσαρκο ανθίσταται. Σαν η στιγμή σαράκι της φραγίζει, χονδριχθείες της φανερώνουν του θρόνου το μυστικό, την κλεψίδρα της η άποση να θρηματίσει διψάει. Και ρήθρα αποξηραίνω σε κάθε επίδεση ψυχής. Εδίω στον κήπο της υφαίνω, εκεί στα κουρνιαχτά, να της θυμίζει γυρισμό. Μέσα της σκάβει το σκοτάδι μιας πυρκαγιάς στο δίλη, πλύνει τα χείλη της βουρκώνει και μες στο τρέμουλο της άπνοιας ευλαβικά γονατίζει, στις εντροπία στο μένος. Ψήθυρη είναι, μη φοβάσαι. Ρόδο άλικο του ανέμου και της μοίρας, μόνο στη μνήμη απόμεινες ένας βαρύς ρυθμός. Ρόδο της νύχτας πέρασες, τρικύμισμα πορφύρας, τρικύμισμα της θάλασσας. Ο κόσμος είναι απλός. Μελίσι πλέει στην ιό, κάποια ζωή αγγέλου, νέα πνοή δροσοσταλιάς, χτίζει η βουή, οδείς φωλιά στο αποσπερίτη, το καρνάγιο.